1973, οι φοιτητές καταλαμβάνουν το Πολυτεχνείο και τον χώρο γύρω από αυτό. Το βράδυ της 15 Νοεμβρίου γίνονται συνέλευσεις σε πολλές σχολές. Στο Πολυτεχνείο συγκεντρώνονται πολλοί φοιτητές αλλά και εργάτες. Την επόμενη μέρα, έξω από το Πολυτεχνείο, συγκεντρώνονται πολλοί κόσμος και προσφέρει στους φοιτητές τρόφιμα και φάρμακα. Ως το βράδυ, 50.000 άνθρωποι βρίσκονται έξω από το Πολυτεχνείο. Οι φοιτητές από τον ραδιοφωνικό σταθμό που έχουν φτιάξει καλούν τον κόσμο να κατέβει στους δρόμους. Στις 3 η ώρα τα ξημερώματα της 17 Νοεμβρίου, ένα τέγκ εισβάλλει από την κεντρική πύλη του Πολυτεχνείου και άνοιγε το δρόμο στις αστυνομικές και στρατιωτικές δύναμεις. Ακολουθούν τραγικές σκηνές και συγκρούσεις που συνεχίζονται μέχρι και το μεσημέρι της άλλης μέρας. Πολλοί φοιτητές τραυματίζονται, σοβαρά ή πέφτουν νεκροί. Άλλοι βρίσκουν καταφύγιο στις γύρω από το Πολυτεχνείο πολυκατοικίες, ενώ άλλοι συλλαμβάνονται και βασανίζονται. Η εξέγερση των φοιτητών του Πολυτεχνείου άνοιξε το δρόμο για την πτώση της Χούντας και την αποκατάσταση του δημοκρατικού πολιτεύματος. Ημερολόγιο μιας εβδόμας. Ωραία παιδιά με τα μεγάλα μάτια σαν εκκλησίες χωρίς ταξίδια, ωραία παιδιά δικά μας με τη μεγάλη θλίψη των ανδρίων, αψήφιστοι, όρθιοι, στραποπήλαια, στον πετρινό αέρα, έτοιμο χέρι, έτοιμο μάτι, πώς μεγαλώνει το βήμα και η παλάμη του ανθρώπου. Ο Βρετάκος γεννήθηκε στην Λακωνία του Ιανουάριο του 1912 και πέθανε στο χωριό Πλουμίστα της Λακωνίας στις 4 Αυγούστου του 1991. Ο Νικηφόρος Βρετάκος ήταν ποιητής, μεταφραστής, δοκιμιογράφος και ακαδημαϊκός. Θεωρείται ένας από τους μεγαλύτερους Έλληνες ποιητές. Πολλά από τα έργα του μεταφράστηκαν σε ξένες γλώσσες. Τιμήθηκε με τα εξής βραβεία: πρώτο κρατικό βραβείο Πίστης, βραβείο Ουρανή, βραβείο του Τιμίου Σταυρού του Απόστολου και Ευαγγελιστή Μάρκου από το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας και Πάδης Αφρικής. Μικρός τύμπος, δικός του φέκι και σπαθί, με τον ήλιο το μέτωπο. Υπήρξατε ήρωες και ποιητές μαζί, είσαι το ποίημα. Απλώνοντας το χέρι μου δεν φτάνει ως εκεί, που ωραία λουλούδια τις μορφές σας λιτανεύει ο αέρας της αρετής. Ω παιδιά μου, μπροστά σε αυτό το ποίημα μετράει μόνο η σιωπή. Για τη μεγάλη μας γιορτή που ήρθες να τιμήσεις εις το βωμό της ελευθερίας και εσύ να προσκυνήσεις. Και ελευθερία να αγωνιστείς για μας ποτέ μην κλάψεις, υμνούς μοναχά ελευθερίας αν θες και εσύ να γράψεις. Δίκαιο ψωμί και ελευθερία, φώναξε όπου να σε έτσι τιμάς τους ήρωες και πάντα τους τιμάσαι. Προδότης μόνο μη γεννείς, δηλώς αν είσαι κρύψο και αν δεν γεννήθηκες ραγιάς μαζί μας αγωνίσου. Η δόξα των προγόνων μας αιωνία θα μένει, με πολυβόλα και με τάγκς, το πνεύμα δεν πεθάνει. 17 Νοέμβρη. Τις νιώτης είχαν τη χαρά στα χέρια ένα λουλούδι. Έπεσαν για τη ελευθεριά και γίνανε τραγούδι. Μες στο σχολείο κλείστηκαν με θάρρος και έλπιδα και τη ζωή τους έδωσαν για ελεύθερη πατρίδα. Η μόρφωση και η ελευθεριά μαζί τους ζωντανεύει και πάντα τους θυμόμαστε στις 17 Νοεμβρή. Παιδιά ήταν όλα του σχολείου, κρατούσανε βιβλία με εμάς, στο τοίχο γράψανε τη λέξη ελευθερία. Τα τάγκς δεν τους τρομάξανε ούτε και τα κανόνια και αν χάθηκαν θα μείνουνε στη σκέψη μας αιώνια. Ήταν του αύριο η γενιά, 18-19.
Ήταν χιλιάδες τα παιδιά και 3 τα μαρονύχτα. Την πρώτη μέρα τραγουδούν, την πρώτη νύχτα μας καλούν, την πρώτη μέρα η ελευθερία, γραμμένη λέξη με βόλια. Τη δεύτερη τη μέρα τους τιμάνε τον πατέρα τους. Καμώνεται πως τους ξεχνούν και όλη τη μέρα τραγουδούν. Την τρίτη τη φαρμακερή φωνή λέει από το πρωί. Το όνειρο να μην χαθεί και η ιστορία να γραφτεί. Μικρό δοξαστικό για τα παιδιά του Πολυτεχνείου. Όνειρο της μεγάλης ώρας. Πράξη του δίκαιου. Παιδιά μεγαλωμένα στη φωτιά. Ανήλικοι ήρωες. Πώς την υψώσατε στους ώμους σας την ιστορία. Σπαρτίδη, Ιερακίδη, Κομνηνέ, Αντάρογλου και Μαυρογιάννη. Παντελεάκη, Λαζαριώτη. Παντελεάκη Λάκωνα. Ρωμιέ. Με ένα μικρό χαμόγελο, με ένα τσιγάρο, με σκισμένο πουκάμισο, με λιγοστό μπαρούτι του Μεσολογιού. Με τη μεγάλη μνήμη της ελευθερίας, πόσο την άξατε στον αέρα το σκοτάδι. Τις σημαίες πλαταγίσανε, πάνω από το θάνατό σας, πάνω απ' όλα το θάνατο. Παιδιά του λαού, πριν από το σάρκινο φιλί, ερωτευμένοι της δημοκρατίας. Αντάρογλου, Σπαρτίδη, Κομνηνέ, Παντελεάκη. Γεια σας συντρόφια, το ματωμένο σας μαντίλι, σφιχτά, χέρι με χέρι, όρκος και χορός. Μέσα σε όλες τις νύχτες του γένους, αδελφικός χορός, γεια σας και γεια σας. Επίγραμμα για το Πολυτεχνείο. Όσοι έπεσαν στο χώρο τούτο γύρονται και προχωρούν στην ιστορία, και ο λαός μαζί τους, εκεί που σμίγουν φως και χώμα και όνειρο, εκεί που ελευθερία και Ελλάδα είναι. Είμαστε άοπλοι. Το μόνο μας όπλο είναι η πίστη μας για την ελευθερία. Το μόνο όπλο είναι τα γυμνά μας στήθια. Όπως και αν μας ξαναεπιτεθεί ο κατακτητής, με τάγκς, με πολυβόλα, εμείς θα αντισταθούμε, γιατί πιστεύουμε ότι οι φαντάροι μας, τα αδέλφια μας, δεν θα σηκώσουν χέρι, δεν θα ρίξουν στα αδέλφια τους, δεν θα χυθεί αδελφικό αίμα. Είμαστε αδέλφια, όλοι είμαστε αδέλφια. Αγωνιζόμαστε ενάντια στη Χούντα, στη ξενόδουλη Χούντα, στους ξενοκίνητους, τους πράκτορες της Χούντας. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος του Τάσου Λιβαδίτη, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, δεν θα πάψεις ούτε στιγμή να αγωνίζεσαι για την ειρήνη και για το δίκαιο. Θα βγεις στους δρόμους, θα φωνάξεις, τα χείλια σου θα ματώσουν από τις φωνές, το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις σφαίρες, μα ούτε βήμα πίσω. Κάθε χειρονομία σου σαν εγκρεμίζει την αδικία και πρόσεξε, μην ξεχαστείς ούτε στιγμή. Έτσι λίγο να θυμηθείς τα παιδικά σου χρόνια. Αφήνεις χιλιάδες παιδιά να κομματιάζονται την ώρα που παίζουν ανύποπτα στις πολιτείες. Μια στιγμή, αν κοιτάξεις το ήλιο βασίλεμα, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη νύχτα του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις μια στιγμή να ονειρευτείς. Εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν σταχτοί κάτω από τις οβίδες. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί να αφήσεις τη μάνα σου, την αγαπημένη ή το παιδί σου. Δεν θα διστάσεις. Θα απανηθείς τη λάμπα σου και το ψωμί σου. Θα απανηθείς τη βραδινή ξεκούραση, στο σπιτικό κατόφλι, για τον τραχύδρομο που πάει στο αύριο. Μπροστά σε τίποτα. Δεν θα δηλιάσεις και ούτε θα φοβηθείς. Το ξέρω. Είναι όμορφο να ακούς μια φυσαρμονικά το βράδυ, να κοιτάς ένα άστρο, να ονειρεύεσαι. Μα εσύ πρέπει να το αποχαιρετήσεις όλα αυτά και να ξεκινήσεις, γιατί εσύ είσαι υπεύθυνος για όλες τις φυσαρμονικές του κόσμου, για όλα τα άστρα, για όλες τις λάμπες και για όλα τα όνειρα. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί να σε κλείσουν φυλακή για 20 ή και περισσότερα χρόνια. Μα εσύ και μες στη φυλακή θα θυμάσαι πάντοτε την άνοιξη, τη μάνα σου και τον κόσμο.
Εσύ και μέσα από το τετραγωνικό μέτρο του κελιού σου θα συνεχίσεις τον δρόμο σου πάνω στη γη. Δεν θα γερνάς. Εσύ και μες στη φυλακή κάθε πρωί θα ξημερώνεσαι πιο νέος, αφού όλο και νέοι αγώνες θα αρχίζουν στον κόσμο. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, θα πρέπει να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Από βραδύ στην απομόνωση θα γράψεις ένα μεγάλο τρυφερό γράμμα στη μάνα σου. Θα γράψεις στον τοίχο την ημερομηνία, τα αρχικά του ονόματός σου και μια λέξη, ειρήνη. Σαν να γράφεις όλη την ιστορία της ζωής σου. Να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό, να μπορείς να σταθείς μπροστά στα 6 τουφέκια, σαν να στηρκώσουν μπροστά σε ολάκερο το μέλλον. Να μπορείς πάνω από την ομοβροντιά που σε σκοτώνει. Εσύ να ακούς τα εκατομμύρια των απλών ανθρώπων που τραγουδώντας πολεμάνε για την ειρήνη. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Παιδιά ήταν του σχολείου. Κρατούσαν βιβλία. Με αίμα στον τοίχο γράψαν την λέξη ελευθερία. Τα friends δεν τους τρομάξαμε ούτε τα κανόνια και αν χάθηκαν δεν μείνουμε πάντα στην ιστορία. Το αίμα τους δεν έσβησε και οι φωνές τους ζούμε. Τα βήματα τους σαν το φως, αυτά μας οδηγούνε. Γαρίφαλο μικρό, σου έφερα και πάλι, στην πόρτα σου τον άφησαν στο πετρινό κεφάλι. Το χρώμα του είναι κόκκινο, μα η ψυχή μας άσπρη. Θέλαμε λίγο να το δεις, να νιώσεις τις πονές μας. Χίλιοι 50 χιλιοκύκλοι. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Αυτή η φωνή που τρέμει στον αέρα δεν σου στείλε ένα μήνυμα μητέρα. Αυτή η φωνή δεν ήταν εκ του γιού σου, ήταν φωνές χιλιάδες του λαού σου. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Μιλάει ένα κορίτσι και ένα αγόρι, εκπέμπουνε τραγούδι μυρολόι, 1050 αντένες η λαχτάρα, σε στόματα μανάδων η κατάρα. Και τα κορίτσια και τα αγόρια που μιλούσαν, 3 μέρες και 3 νύχτες δεν μετρούσαν, δοκίμαζαν τις λέξεις με αγωνία και αλλάζανε ρυθμό στην ιστορία. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Γραμμένα μένουν τα ονόματα στο αρχείο, δεν αναφέρονται οι νεκροί που είναι στο ψυγείο, λένε πως είναι 4 και είναι 100 οι μανάδες, πρώτα σκοτώθηκε η φωνή και σώπασαν χιλιάδες. Ο Γιάννης Ρίτσος γεννήθηκε στην Μονεμβασία τον Μάιο του 1909 και πέθανε στην Αθήνα στις 11 Νοεμβρίου του 1990. Τιμήθηκε με 2 διεθνή βραβεία, το βραβείο Ειρήνης και το βραβείο Λένιν. Τεράστιο σε ποσότητα και πολύ σημαντικό σε ποιότητα είναι το έργο του μεγάλου μας ποιητή Γιάννη Ρίτσου. Ο Γιάννης Ρίτσος έγραψε πολλά ποίηματα, μυθιστορήματα και θεατρικά έργα. Πολλά από τα ποίηματα του μελοποιήθηκαν από τον Μίκη Θεοδωράκη. Χαρμόσυνο γεγονός. Αυτή τη στιγμή, Έλληνες, αυτή τη στιγμή. Στην πόρτα μας σταμάτησε ένα τάγκ. Ο λοχαγός σήκωσε το χέρι και μας χαιρέτησε. Αυτή τη στιγμή, Έλληνες, αυτή τη στιγμή. Ο στρατός είναι δικός μας, δεν θα μας χτυπήσουν. Αυτή τη στιγμή σήκωσε το χέρι και μας χαιρέτησε ένας λοχαγός, δεν θα μας χτυπήσουν. Αυτή τη στιγμή αδελφώνονται στους δρόμους, πολίτες και φαντάροι, δεν θα μας χτυπήσουν. Ένα άλλο χέρι σηκώθηκε και διέταξε πυρ. Απολογισμός. Γράφτηκαν ιστορίες και μύθοι, είπαν αλήθειες και καημούς και γονατίσανε τα πλήθη. Μπροστά σε μνήμη από χαμούς, περιγραφή πολιορκίας, ονόματα και αριθμοί. Η μνήμη αυτής της ιστορίας, ένα τραγούδι που τρινεί. Πέρασαν μες στην ιστορία χωρίς να το έχουν σκοπό και ζήσανε την αγωνία, το αίμα και το πανικό. Λένε νεκρούς και τραυματίες, τους φίλους τους πιο καρδιακούς, αγραφτές 1000 ιστορίες και σημαδεύουν τους καιρούς. Στο Διομήδη Κομινό. Βεβαίως, είχε βεβαρημένον
παρελθόν ο Διομήδης. 5 χρονών, στους ώμους του πατέρα του, φώναζε για ελευθερία στην Κύπρο. 10 χρονών, ξυπόλυτος, με μια φέτα ψωμί στην τσέπη, βάδιζε στην πορεία της ειρήνης. Στα 12 ζητούσε δημοκρατία. Στα 17, με ένα πανό στο χέρι, είπε «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία».